Καλημέρα. Έχεις κατάστημα? Εάν ναι, τότε δώσε μου 1 λεπτό. Οποιοδήποτε κατάστημα, φαρμακείο, ρούχα, εσώρουχα, ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς σε κατάστημα, μέχρι και τρόφιμα, εστίαση, ζαχαροπλαστείο. Μείνε να δεις, γιατί θέλω να σου δείξω πώς να επιλέξεις τη σωστή σακούλα για την επιχείρησή σου. Σήμερα σου δείχνω 3 πολύ οικονομικές επιλογές και στο part 2 θα σου δείξω και το κάτι πιο premium. Λοιπόν, ξεκινάω με τη νούμερο 1 επιλογή, που είναι χάρτινη τσάντα με στριφτή χειρολαβή. Εκτυπώνουμε το λογότυπο, τη φτιάχνουμε μαζί. Είναι διαθέσιμη σε πάρα πολλά μεγέθη, οπότε και ρούχο μπαίνει και παπούτσι, οπτικά, φαρμακείο. Πάμε στο επόμενο. Η δεύτερη επιλογή, που είναι η αγαπημένη μου. Αν είχα κατάστημα με ένταση, σίγουρα θα χρησιμοποιούσα αυτή τη συσκευασία. Non-woven, υφασμάτινη. Προσαρμόζουμε στο μέγεθος το οποίο εσείς επιθυμείτε, ανάλογα με τα προϊόντα σας προφανώς. Ό,τι χρώμα θέλετε, εκτυπώνουμε το λογότυπο σας. Δείτε πόσο μοντέρνα είναι. Μην ξεχνάμε. Είναι επαναχρησιμοποιούμενη. Δείτε εδώ για οπτικά. Είναι μια άλλη πινελιά, να το πω. Άμα θέλετε μια πάρα πολύ οικονομική επιλογή, αλλά θέλετε να την προσαρμόσετε και κάπως ώστε να είναι και λίγο πιο όμορφη η τσάντα, πάμε στο πλαστικό, αλλά επειδή είναι πλαστικό δεν σημαίνει κιόλας ότι θα είναι και φτηνή στην όψη. Έχουμε βάλει πάτο, φοβερό χρώμα, υπέροχο λογότυπο και αυτό ήταν το τελικό αποτέλεσμα. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι σακούλα χρησιμοποιείτε εσείς στο κατάστημά σας.